Στις 22 Μαΐου 2021, 172 δρομείς ξεκίνησαν σε μια διαδρομή που διέσχιζε τους λόφους και τις κοιλάδες της Εθνικής Γεωλογικής Περιοχής του Πέτρινου Δάσους του Κίτρινου Ποταμού στην Κίνα. Ήταν μια ακραία συννεφιασμένη μέρα και ο δρόμος μπροστά τους ήταν μακρύς. Συμμετείχαν σε ένα υπερμαραθώνιο 100 χιλιόμετρων, περίμεναν να αγωνιστούν. Περίμεναν να τους πιέσουν μέχρι τα όρια τους. Πολλοί μπορεί να είχαν αμφιβολίες για το αν θα μπορούσαν να ολοκληρώσουν ολόκληρο τον αγώνα, αλλά κανένας από αυτούς δεν ήταν προετοιμασμένος για το πώς θα τελείωνε ο αγώνας, με κανένα να μην φτάνει στο τερματικό σημείο. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το like για υποστήριξη. Ένας υπερμαραθώνιος είναι οποιοσδήποτε αγώνας που διαρκεί περισσότερο από την τυπική απόσταση του μαραθωνίου των 42,2 χιλιόμετρων. Οι περισσότεροι είναι τουλάχιστον 50 χιλιόμετρα, αλλά πολλοί είναι πολύ μεγαλύτεροι. Οι αγώνες μπορούν να διαρκέσουν για μέρες, καλύπτοντας αποστάσεις εκατοντάδων χιλιόμετρων. Εκτός από τις απίστευτες αποστάσεις που απαιτούνται, οι υπερμαραθώνιοι οργανώνονται συχνά σε τοποθεσίες με δύσκολο έδαφος, ορεινές περιοχές, ερημικές περιοχές ή διαδρομές που απαιτούν από τους δρομείς να διασχίσουν ποτάμια και ριάκια. Η διαδρομή του υπερμαραθωνίου του Γκάνσου, που πραγματοποιείται στην Κίνα κάθε χρόνο από το 2018, θεωρήθηκε αρκετά δύσκολη, αλλά όχι μεταξύ των πιο ακραίων αγώνων. Η διαδρομή είναι 100 χιλιόμετρα σε μήκος, περνώντας μέσα από το βραχώδες ορεινό έδαφος της Εθνικής Γεωλογικής Περιοχής του Πέτρινου Δάσου του Κίτρινου Ποταμού. Το μεγαλύτερο μέρος της διαδρομής είναι χωρίς δέντρα και γενικά πολύ εκτεθειμένο. Σε κάποια σημεία οι διαγωνιζόμενοι θα πρέπει να πλοηγηθούν σε βραχώδεις περιοχές και να σκαρφαλώσουν. Λαμβάνοντας υπόψη την απόσταση και το έδαφος, οι περισσότεροι αγωνιζόμενοι θα χρειάζονταν τουλάχιστον 20 ώρες για να ολοκληρώσουν την πορεία. Φυσικά θα υπήρχαν αρκετές στάσεις κατά μήκος της διαδρομής προς τη γραμμή του τερματισμού, σημεία ελέγχου στα οποία οι δρομείς θα μπορούσαν να ξεκουραστούν και ενδεχομένως ακόμη και να παραλάβουν προμήθειες. 172 αγωνιζόμενοι υπέγραψαν για τον αγώνα, έμπειροι όσο και ερασιτέχνες δρομείς. Η μόνη προϋπόθεση για την είσοδο ήταν να έχουν συμμετάσχει σε τουλάχιστον έναν υπερμαραθώνιο και μερικοί είχαν δεκάδες κάτω από τις ζώνες τους. Μεταξύ των αξιοσημείωτων αθλητών που συμμετείχαν ήταν ο 31χρονος πρωταθλητής του υπερμαραθωνίου Λιάνγκ Τσίνγκ. Ένας άλλος δρομέας που θεωρήθηκε σοβαρός υποψήφιος ήταν ο 34χρονος Χουάν Γκουαντζούγκ. Μετά από ένα ιατρικό ατύχημα όταν ήταν παιδί, είχε περιορισμένη ακοή και δεν μπορούσε να μιλήσει, αλλά ήταν ένας εξαιρετικά δυνατός και επιτυχημένος δρομέας μεγάλων αποστάσεων. Οι περισσότεροι αγωνιζόμενοι έφτασαν στην περιοχή 1 ή 2 μέρες πριν την έναρξη του αγώνα. Καθώς οι δρομείς έφταναν πριν από τον αγώνα, ο καιρός στην περιοχή ήταν ευχάριστος, ζεστός και καθαρός με ήλιο. Φαινόταν τέλειος καιρός για τον αγώνα. Οι περισσότεροι δρομείς είχαν πακετάρει ένα σακίδιο με επιπλέον προμήθειες και συμπληρωματικά ρούχα, το οποίο θα μεταφερθεί στο σημείο ελέγχου 6 για να το πάρουν στο μέσο του αγώνα αν το χρειάζονταν. Για το μεγαλύτερο μέρος δεδομένου του ευχάριστου καιρού, οι δρομείς επέλεξαν να αφήσουν το κρύο εξοπλισμό τους μέσα στα σακίδια τους. Το μόνο πράγμα που είχαν εντολή να φέρουν σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης ήταν μια κουβέρτα έκτακτης ανάγκης. Οι διοργανωτές έδωσαν επίσης στους δρομείς συσκευές GPS. Κάθε συσκευή GPS διαθέτει ένα κουμπί κλήσης έκτακτης ανάγκης. Μέχρι την ημέρα του αγώνα στις 22 Μαΐου 2021, ο καιρός είχε επιδεινωθεί. Η ημέρα ξημέρωσε πολύ πιο κρύα από την προηγούμενη. Καθώς οι αθλητές που κατέβηκαν στη γραμμή εκκίνησης φορούσαν ελαφριά αθλητικά ρούχα όπως σορτσάκια και μπλουζάκια, πολλοί φαίνονταν να τρέμουν. Παρόλα αυτά δεν υπήρχε λόγος για ανησυχία. Προβλέποντας αύξηση της θερμοκρασίας καθώς ο αγώνας προχωρούσε και πίστευαν ότι ο καιρός θα μπορούσε επίσης να βελτιωθεί.
Οι διοργανωτές δεν τους είχαν ενημερώσει για τυχόν αναμενόμενες ακραίες καιρικές συνθήκες. Όταν οι δρομείς ξεκίνησαν στις 9 π.Μ., η θερμοκρασία ήταν περίπου 7 βαθμούς Κελσίου. Καθώς οι δρομείς ανέβαιναν τους λόφους, περνώντας από τα σημεία ελέγχου 1 και 2, η θερμοκρασία έπεφτε και με τον άνεμο να υπολογίζεται, έτρεχαν σχεδόν σε παγωμένες συνθήκες. Άρχισε να βρέχει, η ομίχλη έπεφτε και οι ισχυροί άνεμοι χτυπούσαν τους δρομείς. Το τμήμα μεταξύ των σημείων ελέγχου 2 και 3 ήταν ένα από τα πιο απόκρημνα και πιο εκτεθειμένα τμήματα της διαδρομής. Μέχρι τη στιγμή που οι κορυφαίοι δρομείς έφτασαν εκεί, ο άνεμος και η βροχή ήταν έντονοι και η ορατότητα περιορισμένη, καθιστώντας δύσκολο να δει κανείς και ακόμη πιο δύσκολο να πλοηγηθεί. Πολλοί δείκτες μονοπατιών είχαν εξαφανιστεί από τον άνεμο και δεν υπήρχε προσωπικό ή αστυνομικοί σε αυτό το τμήμα της διαδρομής για να προσφέρουν καθοδήγηση. Οι δρομείς ήταν μόνοι τους. Αντιμέτωποι με αυτές τις σκληρές συνθήκες και τις κρύες θερμοκρασίες, μερικοί γύρισαν πίσω, άλλοι προχώρησαν, μερικοί ήλπιζαν ότι θα έφταναν σε ένα πιο προστατευμένο μέρος της διαδρομής, ενώ άλλοι φοβόντουσαν ότι το να γυρίσουν πίσω και να προσπαθήσουν να κατέβουν θα ήταν πολύ επικίνδυνο, δεδομένης της αλλαγής των συνθήκων. Όσο πιο μακριά έτρεχαν ωστόσο, τόσο χειρότερος γινόταν ο καιρός. Στις 11:50 το πρωί, ο πρώτος δρομέας χρησιμοποίησε τη συσκευή GPS έκτακτης ανάγκης για να καλέσει βοήθεια, αλλά δεν έλαβε καμία απάντηση. Περίπου την ίδια στιγμή, άλλοι δρομείς άρχισαν να απευθύνονται στις προσωπικές τους συσκευές για να ζητήσουν βοήθεια. Ο αγώνας είχε μια ομάδα στο WeChat, στην οποία οι δρομείς δημοσίευαν ενημερώσεις και φωτογραφίες από τον εαυτό τους στο βουνό. Ωστόσο, στο περισσότερο τμήμα της διαδρομής μεταξύ των σημείων ελέγχου 2 και 3 υπάρχει ελάχιστο σήμα κινητών τηλεφώνων. Αυτό σήμαινε ότι όσοι είχαν μεγαλύτερη ανάγκη για βοήθεια είχαν κολλήσει σε ένα μέρος όπου δεν μπορούσαν να το ζητήσουν. Η κατάσταση γινόταν απελπιστική. Οι δρομείς κατέφυγαν στις κουβέρτες έκτακτης ανάγκης που είχαν λάβει εντολή να φέρουν, αλλά αυτές σκίστηκαν από τον άνεμο και ακόμη και όταν κατάφεραν να τις κρατήσουν, οι λεπτές κουβέρτες δεν προστάτευαν πολύ από τον άνεμο και την παγωμένη βροχή. Οι δρομείς βρήκαν καταφύγιο πίσω από βράχους ή σπηλιές. Μερικοί μαζεύονταν για να ζεσταθούν. Οι διοργανωτές του αγώνα είχαν προσλάβει μια ιδιωτική εταιρεία που ονομάζεται Blue Sky Rescue για να παράσχει πρώτες βοήθειες στους δρομείς που αντιμετώπιζαν δυσκολίες. Ωστόσο, ήταν εξοπλισμένοι για να διασώσουν μεμονωμένους δρομείς που υπέφεραν από ασθένεια ή τραυματισμό και δεν είχαν τους πόρους για να βοηθήσουν δεκάδες που τώρα βρίσκονταν σε κίνδυνο. Η ομάδα διάσωσης Blue Sky ανέβηκε κατά μήκος της διαδρομής και ήταν σε θέση να συνοδεύσει 18 δρομείς πίσω, αλλά υπήρχαν πολύ περισσότεροι που χρειάζονταν ακόμα βοήθεια. Απογοητευμένοι, κάλεσαν περισσότερη βοήθεια από τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης. Καθώς οι πυροσβέστες έφταναν στην απομακρυσμένη τοποθεσία, ένας ντόπιος βοσκός έπεσε πάνω σε μερικούς δρομείς που βρίσκονταν σε κίνδυνο. Ήταν έξω για να επιβλέπει τα πρόβατά του και έμεινε έκπληκτος όταν είδε μια ομάδα ξένων ντυμένων μόνο με σόρτ και μπλουζάκια και μερικοί από τους οποίους σαφώς να υποφέρουν από υποθερμία. Συνόδευσε 6 άτομα στη σπηλιά όπου συνήθως ξεκουραζόταν όταν δούλευε στο βουνό, άναψε μία φωτιά και έπειτα ξαναβγήκε έξω για να ψάξει για άλλους. Οι επόμενοι 3 δρομείς που βρήκε όμως ήταν ήδη νεκροί. Αναγκάστηκε να σταματήσει λόγω καιρού για μερικές ώρες, αλλά μόλις οι συνθήκες βελτιώθηκαν, κατέβηκε μέχρι να έχει σήμα το κινητό τηλέφωνο και κάλεσε για βοήθεια από ένα κοντινό χωριό. Οι κάτοικοι του χωριού Τσάνγκ-Σέγκ γνώριζαν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά στους λόφους πάνω από το σπίτι τους, αλλά είχαν ενημερωθεί μόνο ότι μερικοί αθλητές χρειάζονταν προμήθειες έκτακτης ανάγκης. Η κλίση του βοσκού τους έκανε να συνειδητοποιήσουν ότι οι άνθρωποι βρίσκονταν σε άμεσο κίνδυνο και μέσα σε λίγες ώρες περίπου 50 χωρικοί είχαν συγκεντρώσει προμήθειες και ανέβηκαν στο σημείο ελέγχου 3 για να ψάξουν για επιζώντες. Οι χωρικοί έφτασαν στη σκηνή μια ώρα πριν από τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης. Με την άριστη γνώση της περιοχής, οι χωρικοί ήταν σε θέση να πλοηγηθούν καλά και βρέθηκαν να βοηθούν τους πυροσβέστες, οι οποίοι παρά τον καλύτερο εξοπλισμό χάθηκαν επανελειμμένα.
Την επόμενη μέρα η επιχείρηση διάσωση είχε τελειώσει και ο τελικός αριθμός των νεκρών ήταν γνωστός. 21 δρομείς είχαν πεθάνει και πολύ περισσότεροι είχαν νοσηλευτεί. Μόνο 4 δρομείς είχαν καταφέρει να φτάσουν στο σημείο ελέγχου 4. Οι υπόλοιποι είτε είχαν κολλήσει λόγω του καιρού, είτε είχαν γυρίσει πίσω από δική τους πρωτοβουλία, είτε δεν είχαν επιζήσει. Η καταστροφή είχε στοιχήσει τη ζωή τόσο επαγγελματιών όσο και ερασιτεχνικών δρομέων. Οι δύο Λιάνγκ Τζιν και Χουάνγκ Γουατζούγκ, παρά την εκτεταμένη εμπειρία και την κορυφαία σωματική κατάσταση, έχασαν τη ζωή τους ως αποτέλεσμα της υποθερμίας. Μετά από αυτή την πρωτοφανή καταστροφή υπήρξε έντονη κριτική για την έλλειψη σχεδιασμού έκτακτης ανάγκης. Οι διοργανωτές του αγώνα δεν είχαν οργανώσει σημεία ελέγχου σε ορισμένα από τα πιο απομακρυσμένα τμήματα της διαδρομής. Δεν είχαν προγραμματίσει για απρόβλεπτες καταστάσεις όπως ακραίες καιρικές συνθήκες και δεν είχαν απαιτήσει από τους δρομείς να φέρουν επαρκή εξοπλισμό επιβίωσης για να μπορέσουν να επιβιώσουν σε μια δραματική αλλαγή στις συνθήκες. Είχαν βασιστεί σε μια εταιρεία αθλητικού μάρκετινγκ για να χειριστεί την εφοδιαστική του αγώνα, ενώ επικεντρώθηκαν στην προώθησή του και στη χρήση της εκδήλωσης για να βοηθήσουν την οικονομική ανάπτυξη της περιοχής. 5 άτομα που είχαν βοηθήσει την οργάνωση του αγώνα κατηγορήθηκαν για αθέτηση καθήκοντος ή αμέλεια και έλαβαν ποινές φυλάκισης έως και 5 χρόνια ο καθένας. Επιπλέον απαγορεύτηκαν όλα τα αθλήματα που δεν είχαν θεσπίσει εθνικά πρότυπα ασφάλειας μέχρι να συμφωνηθούν τα πρότυπα αυτά. Τώρα σε πολλές χώρες είναι υποχρεωτικό για τους διοργανωτές του αγώνα να κάνουν σχέδια για ακραία καιρικά φαινόμενα και να διασφαλίσουν ότι οι ανταγωνιστές φέρουν μαζί τους βασικό εξοπλισμό επιβίωσης όταν συμμετέχουν. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το like για υποστήριξη και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.